70 ελληνικά πλοία απέναντι σε περισσότερα από 250 οθωμανικά. Η διαφορά ήταν τεράστια. Κι όμως, στις 29 Αυγούστου 1824, στον Γέροντα, ο Ανδρέας Μιαούλης κατάφερε να ανατρέψει τα δεδομένα. Πώς? Με έναν ευνοϊκό άνεμο, έναν τολμηρό ελιγμό και τα πυρπολικά. Αυτή είναι η ιστορία της ναυμαχίας του Γέροντα. Το καλοκαίρι του 1824 η Ελληνική Επανάσταση περνούσε μία από τις πιο δύσκολες στιγμές της. Η Κάσος είχε καταστραφεί, τα ψαρά είχαν πέσει και τώρα ένας ακόμη μεγαλύτερος κίνδυνος πλησίαζε. Ο Μοχάμετ Άλι της Αιγύπτου είχε διαθέσει τον στόλο του γιού του Ιμπραήμ Πασά στον Σουλτάνο. Ο στόχος ήταν ξεκάθαρος: να εξουδετερωθεί η ελληνική ναυτική δύναμη και να ανοίξει ο δρόμος για τη μεταφορά του Αιγυπτιακού στρατού στην Πελοπόννησο. Όμως, πριν φτάσει εκεί ο Ιμπραήμ, υπήρχε ένα σημαντικό εμπόδιο: η Σάμος. Στις αρχές Αυγούστου, ο Οθωμανικός στόλος επιχείρησε να επιτεθεί στη Σάμο. Ο ελληνικός στόλος έσπευσε να την υπερασπιστεί. Για ημέρες, τα πλοία των δύο πλευρών συγκρούνταν γύρω από το νησί. Οι Οθωμανοί τελικά υποχώρησαν προς την Κο και την Αλικαρνασσό. Όμως δεν είχαν εγκαταλείψει τα σχέδιά τους. Περίμεναν ενισχύσεις. Και σύντομα έφτασαν τα Αιγυπτιακά πλοία. Τώρα η κατάσταση είχε αλλάξει δραματικά. Ο ελληνικός στόλος αριθμούσε περίπου 70 πλοία. Απέναντί του βρισκόταν μια τεράστια οθωμανική δύναμη που συνολικά ξεπερνούσε τα 250 πλοία μαζί με πολεμικά και μεταγωγικά. Ο Μιαούλης ήξερε πως σε μια συνηθισμένη ναυμαχία οι αριθμοί θα ήταν εναντίον του. Δεν μπορούσε να αλλάξει τους αριθμούς. Μπορούσε όμως να αλλάξει τον τρόπο που θα πολεμούσαν. Από τις 24 Αυγούστου είχαν ξεκινήσει οι πρώτες αψημαχίες, αλλά στις 29 Αυγούστου 1824 οι δύο στόλοι βρέθηκαν αντιμέτωποι στην περιοχή του Γέροντα για την καθοριστική ναυμαχία. Η θέση των Ελλήνων ήταν δύσκολη. Ο άνεμος είχε κοπάσει. Τα ιστιοφόρα δεν μπορούσαν να κινηθούν όπως ήθελαν. Ο εχθρικός στόλος όμως πλησίασε και προσπαθούσε να εκμεταλλευτεί την ακινησία των Ελλήνων. Ο Μιαούλης έπρεπε να αντιδράσει. Τότε ανέλαβε δράση το πυρπολικό του Δημητρίου Παπανικολή. Ο Παπανικολής κινήθηκε εναντίον των εχθρικών πλοίων, προσπαθώντας να τα εμποδίσει να πλησιάσουν. Η επίθεση όμως δεν μπορούσε να συνεχιστεί. Δέχτηκε ισχυρά πυρά και αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Πριν εγκαταλείψει το πυρπολικό του, του έβαλε φωτιά ώστε να μην πέσει στα χέρια του εχθρού. Η νηνεμία που επικρατούσε στη θάλασσα δεν άφησε τα πυρπολικά του Ματρόζου, του Πιπίνου και του Νικόδημου να δράσουν αποτελεσματικά. Και τότε έγινε κάτι που άλλαξε τα πάντα. Ο άνεμος άρχισε να φυσά ξανά. Τα πανιά φούσκωσαν και τα ελληνικά πλοία άρχισαν να κινούνται. Ο Μιαούλης κατάλαβε αμέσως την ευκαιρία. Ήταν η στιγμή να δράσει. Τα ελληνικά πλοία άρχισαν να κινούνται και τότε η ναυμαχία πήρε μια εντελώς διαφορετική μορφή. Ο Μιαούλης δεν προσπάθησε να παραταχθεί απέναντι στον εχθρό και να ανταλλάξει πυρά από απόσταση. Τα ελληνικά πλοία κινήθηκαν προς την εχθρική παράταξη και πέρασαν ανάμεσά της. Δεν υπήρχαν πλέον δύο στόλοι αντικριστά σε τακτοποιημένες γραμμές. Τα πλοία μπλέχτηκαν μεταξύ τους και η μάχη μετατράπηκε σε σκληρή σύγκρουση από κοντινή απόσταση. Και μέσα σε αυτή τη σύγχυση, τα μεγάλα οθωμανικά πλοία δεν μπορούσαν να αξιοποιήσουν τόσο εύκολα την αριθμητική και τεχνολογική τους υπεροχή. Ήταν ακριβώς το είδος της μάχης που χρειαζόταν ο Μιαούλης, γιατί τώρα μπορούσαν να δράσουν τα πυρπολικά. Τώρα ήταν η στιγμή των μπουρλοτιέριδων. Ο σπετσιώτης μπουρλοτιέρης Λάζαρος Μουσούς κατάφερε να προσκολήσει το πυρπολικό του σε ένα εχθρικό μπρίκι.
οι περίπου 300 άνδρες του πληρώματος, πανικόβλητοι, έπεσαν στη θάλασσα. Το μπρίκι έμεινε ακυβέρνητο, παρασύρθηκε από το ρεύμα και λίγο αργότερα ανατινάχθηκε. Ο Ιδραίος Γεωργάκης Θεοχάρης, γνωστός ως Παπαντώνης, κατεύθυνε το πυρπολικό του εναντίον μιας μεγάλης φρεγάτας. Η φρεγάτα διέθετε 44 κανόνια και πολυάριθμο πλήρωμα. Το πυρπολικό πλησίασε και προσκολήθηκε πάνω της. Η φωτιά άρχισε να εξαπλώνεται. Στο εχθρικό πλοίο επικράτησε πανικός. Άνδρες έπεφταν στη θάλασσα προσπαθώντας να σωθούν. Όμως ο Παπαντώνης δεν ήταν μόνος. Ο Μιαούλης έστειλε και δεύτερο πυρπολικό. Το κυβερνούσε ο Κυριάκος Βατικιώτης. Το πυρπολικό πλησίασε από την άλλη πλευρά και προσκολήθηκε και αυτό στη φρεγάτα. Τώρα η φωτιά ερχόταν από δύο πλευρές. Η μεγάλη φρεγάτα είχε μετατραπεί σε μια τεράστια πύρινη μάζα και τελικά καταστράφηκε. Για τον εχθρικό στόλο το χτύπημα ήταν τεράστιο, όχι μόνο γιατί χάθηκε ένα ισχυρό πλοίο, αλλά γιατί ολόκληρος ο στόλος έβλεπε πλέον τι μπορούσαν να κάνουν τα ελληνικά πυρπολικά. Η καταστροφή της φρεγάτας δημιούργησε ακόμη μεγαλύτερη σύγχυση. Τα Οθωμανικά πλοία είχαν χάσει εντελώς την οργανωμένη τους παράταξη. Οι Έλληνες συνέχισαν τον κανονιοβολισμό και τα πυρπολικά έψαχναν συνεχώς νέους στόχους. Η τεράστια αριθμητική περιοχή των Οθωμανών δεν εξαφανίστηκε, όμως είχε πάψει να λειτουργεί όπως πριν. Τα πλοία δεν μπορούσαν να κινηθούν συντονισμένα και κάθε μεγάλο πλοίο έπρεπε πλέον να φοβάται μήπως γίνει ο επόμενος στόχος ενός ελληνικού πυρπολικού. Καθώς η ημέρα προχωρούσε, η Οθωμανική δύναμη άρχισε να υποχωρεί προς την Κο. Ο ελληνικός στόλος παρέμεινε στον Γέροντα. Η μάχη είχε κριθεί. Η ναυμαχία του Γέροντα δεν έλυσε όλα τα προβλήματα της Ελληνικής Επανάστασης, αλλά η Σάμος είχε σωθεί και οι Έλληνες είχαν κερδίσει κάτι πολύτιμο, χρόνο. Στον Γέροντα, ο Μιαούλης δεν μπορούσε να αλλάξει τους αριθμούς, μπορούσε όμως να αλλάξει τον τρόπο της μάχης. Χρησιμοποίησε τον άνεμο, εκμεταλλεύτηκε τη σύγχυση, έφερε τον εχθρό σε κοντινή απόσταση και μετά άφησε τα πυρπολικά να κάνουν τη δουλειά τους. 70 ελληνικά πλοία απέναντι σε μια πολλαπλάσια δύναμη. Κι όμως, ο μεγαλύτερος στόλος δεν κατάφερε να επιβάλει τη θέλησή του. Γιατί στον Γέροντα η μάχη δεν κρίθηκε μόνο από το πόσα πλοία είχε κάθε πλευρά. Κρίθηκε από το πώς χρησιμοποιήθηκαν. Η ναυμαχία του Γέροντα θεωρείται μία από τις πιο σημαντικές στιγμές της Ελληνικής Επανάστασης. Οι δυνάμεις των δύο πλευρών ήταν τόσο άνισες που η νίκη αυτή εντυπωσίασε ακόμη και τους ξένους. Ο Γάλλος ναύαρχος Ζιριέν ντε Λαγκραβιέρ έγραψε ότι η ναυτική ιστορία ίσως να μην έχει πιο ενδιαφέρουσα σελίδα για ένα ναυτικό. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία, κάντε εγγραφή στο Noctua Tales και μείνετε μαζί μας για το επόμενο ταξίδι στην ιστορία. Τα λέμε στο επόμενο.